Γεια σας, είμαι ο Ισάκ και οι φίλοι με φωνάζουν Σάκη. Και από εδώ η κούκλα μου ο Τσάκη. Σήμερα είναι ώρα για story time και θα μιλήσω για παλιά όταν δούλευα μαζί με τον πατέρα μου και έφτιαχνα παραδοσιακά έπιπλα. Είχα φτιάξει αυτό το γραφείο, όπως το βλέπετε. Το πούλησα για καλά λεφτά. Έχει χειροποίητα, σκαλίσματα και τέτοια. Έναν πελάτη μου φέρε ένα δείγμα, ένα ξύλο, ένα χρώμα και το έκανα το ίδιο χρώμα που ήθελε. Το παραδίδω στο σπίτι του, πολύ ωραίο, εντάξει, ευχαριστώ, γεια σας, γεια σας. Φεύγω, πάω στο μαγαζί. Παίρνει τηλέφωνο αυτός, το χρώμα λέει δεν είναι ίδιο λέει με το ξύλο. Ίδιο αυτό πήγαμε, κάναμε το κωδικό αυτό, το διαλέξαμε, σας κάναμε δείγμα μπροστά, σας είπατε αυτό είναι, αλλά δεν είναι ίδιο. Θέλω ίδιο γραφείο, αλλιώς θα κάνω χαμό στο μαγαζί, θα φέρω εφορίες, θα φέρω το ένα και λέω ρε παιδιά, τι έχει το γραφείο. Τέλος πάντων, θα πάρουμε το γραφείο πίσω και θα φτιάξουμε άλλο. Εντάξει, πληρώνουμε μεταφορικά, το φέρνουμε πίσω το γραφείο και είναι τεράστιο γραφείο τώρα και είναι πανβάρι. Με τζάμι, δερματίνες, πόμολα. Το βγάζουμε έξω. Τότε ήταν που είχε μια αγορά εκεί, παλιά. Τώρα δεν έχει. Και παίρνει κόσμο. Και το πουλήσαμε λίγο παραπάνω από ό,τι το είχαμε πουλήσει στον πελάτη. Πήγαμε και κοιτάξαμε εμείς πριν το πουλήσουμε το ξύλο με το γραφείο. Και επειδή το ξύλο είναι ζωντανός οργανισμός και έχει διάφορα νερά που κάνει. Δεν μοιάζει το χρώμα του ξύλου που έχει δώσει με όλο το έπιπλο, γιατί αλλού είναι ανοιχτό σκούρο, αλλού είναι σκούρο, ανάλογα τα νερά του ξύλου. Δεν μπορεί να γίνει ατόφιο όλο. Αλλιώς θέλει βάψη, θα το κάνουμε καφέ. Του το είπαμε αυτό, όχι, δεν θέλω μπολιά, λέει, θέλω λούστρο, να φαίνεται τα νερά του ξύλου. Άμα φαίνεται τα νερά του ξύλου, δεν μπορεί να πετύχει 100% το χρώμα αυτό το δείγμα που έφερε, να γίνει ίδιο. Αλλού θα είναι ανοιχτό, αλλού θα είναι σκούρο. Όχι λέει, εγώ το θέλω λέει ίδιο με αυτό να είναι παντού και τα νερά και τα ανοιχτά και τα σκούρα. Τι να κάνουμε τώρα, μπλέξαμε. Φτιάχνουμε πάλι το γραφείο και προσέχουμε, διαλέγουμε ξύλα. Λίγο ακόμα θα πηγαίναμε στο δάσος να κόψουμε ίδιο χρώμα δέντρο. Να ταιριάξει όλο να είναι ίδιο. Τέλος πάντων, υπάρχει μια τεχνική που το κάνει με αναλύνη λέγεται. Και εκεί που έχει τα νερά τα ανοιχτά του ξύλου τα σκουραίνει. Και έκαναμε αυτό. Κάτσαμε εκεί πέρα 15 μέρες και κάναμε αυτό για να γλιτώσουμε από αυτόν τον πελάτη, τον ψήρα. Και μετά όταν τελείωσε το δεύτερο γραφείο, πριν του το πάμε στο σπίτι του, ήθελε να έρθει να το δει, να μην είναι πάλι άλλο χρώμα και γκρινιάξει. Το πάμε και εμείς να το δει για να μην μας πει μετά στο σπίτι και έχουμε πάλι τα πηγενέλα. Και έρχεται παιδιά ο ασεόφοβος με ένα φως προβολέα. Πώς ήταν στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο που ρίχνανε τα γερμανικά αεροπλάνα, συμμαζεύανε με τον προβολέα για να τα βλέπουνε. Με ένα τέτοιο προβολέα είχε. Τον δηλώ τόσο. Το έβαλε στην πρίζα και αναβοσβήσαν όλα τα φώτα του μαγαζιού. Γιατί έπαιρνε την τάση. Και πήρα αυτό και κοίταγε έτσι το γραφείο με αυτό. Να δει άμα είναι το χρώμα ίδιο. Εντάξει, ωραίο είναι. Το πήγαμε. Μετά από μια εβδομάδα παίρνει πάλι τηλέφωνο. Παίρνει τηλέφωνο, λέει το σκάλισμα το ένα λέει δεν είναι ίδιο με το άλλο. Του λέω τα σκαλίσματα είναι χειροποίητα, δεν μπορεί να τα κάνεις ίδια. Τα βάλεις σε μια μηχανή, είναι χειροποίητα τα σκαλίσματα. Εγώ τα θέλω ίδια. Εμάς μας έχονται του λέω πελάτες και θέλουν τα σκαλίσματα να είναι χειροποίητα, όχι στη μηχανή. Άμα θέλαμε μηχανή, έχει απέναντι μηχανή και μας το κάνει και τζάμπα. Τα βάζουμε και τα σκαλίζει και γίνονται ίδια. Μας δεν θέλουν να είναι ίδια, θέλουν να είναι χειροποίητα, να έχει μια μικρή διαφορά το ένα σκάλισμα με το άλλο. Εγώ θέλω να είναι ίδια. Δεν μπορείς να βγάλεις τα σκαλίσματα από το γραφείο. Πρέπει να φτιάξεις καινούριο γραφείο. Το παίρνουμε, το φέρνουμε, φτιάχνουμε πάλι το γραφείο. Πάμε τα σκαλίσματα απέναντι, κάνουμε πάλι το ίδιο με την αναλύνη. Το στέλνουμε πάλι, τρίτο γραφείο. Και αφού στείλαμε και το τρίτο γραφείο, μετά από μια εβδομάδα παίρνει πάλι τηλέφωνο. Το σηκώνει ο πατέρας μου. Εγώ λέω από μέσα μου, τι βρήκε τώρα. Ήτανε τα σκαλίσματα ίδια, το χρώμα ίδιο. Τι έπαθε. Λέει ο πατέρας μου, ναι, τον είχε ανοιχτή ακρόαση. Λέει το ένα πόμολο λέει κουνιέται. Λέει ο πατέρας μου, ναι. Λέει μήπως πέσει. Του λέει ο πατέρας μου, και τα αρχίδια σου κουνιούνται, αλλά δεν πέφτουνε και του το κλείνει. Και από εκείνη την ημέρα δεν μας ξαναπήρε τηλέφωνο. Αυτό ήταν, ούτε μας ενόχλησε. Προφανώς κατάλαβε ότι δεν ήταν ανάγκη να έρθει το γραφείο πάλι στο μαγαζί για να το βυζώσουμε πιο σφιχτά τη βίζα.
θα πήρε ένα κατσαβίδι και θα το βίδωσε αυτός. Λογικά πιστεύω αυτός θα γίνει. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, μπορείτε να πατήσετε μου αρέσει, να αφήσετε ένα σχόλιο ή να κάνετε μια κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι και την επιλογή όλες για να μην χάνετε κανένα από τα βίντεο μου. Επίσης μπορείτε να με ακολουθήσετε στα social media που βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Και τέλος, για οικονομική υποστήριξη μπορείτε να κάνετε κατάσταση στην Εθνική Τράπεζα με PayPal και με PaySafe στο email μου. Ευχαριστώ. Είχα συναντήσει έναν άλλον πελάτη που ήταν ξενοδοχείο για νησιά και είχε παραγγείλει κομμωδίνες. Και τα φτιάξαμε τα κομμωδίνα, τα λουστράγαμε, βάλαμε τα πόμολα, ήταν καμιά 20. Έχει τον πελάτη να τα δει. Τα βλέπει και κάνει, τι είναι αυτά. Πατράμε τι. Τα κομμωδίνα ήταν έτσι. Λέω από μέσα μου, όχι, σε ψήρα πέσαμε. Τα νερά δεν είναι ίδια, τα σκαλίδατα δεν είναι ίδια. Αυτό παίζει ένα χιλιοστό, το πόμολο αυτό κουνάει. Λέω πάλι ήταν αυτόν, μπλέξαμε, ήταν τον προηγούμενο. Αυτά λέει μοιάζουν καινούρια. Πατέρα μου, ναι, μοιάζουν καινούρια. Γιατί είναι καινούρια. Δεν είναι παλιά. Όχι, εγώ θέλω να μοιάζουν παλιά. Και τι να κάνουμε να μοιάζουν παλιά. Θέλω να τα χτυπήσετε. Να πάρετε ένα σφίγγι και να τα χτυπήσουμε. Να τα χτυπήσουμε, ναι. Και να πάρετε ένα τυπάνι και να κάνετε τρίπλες δες και έχει σαράκι. Και μετά να πάρετε ένα γυαλό χαρτί και να ξύσετε το λούστρο να φαίνεται ρατζουνισμένο. Λέμε εμείς εντάξει. Φεύγει αυτός. Τι τα κάναμε εμείς τα κομμάτια, τα κοπανάγαμε, τα πετάγαμε, τα ξύναμε, τα τυπάγαμε, τα κάναμε έτσι, τούμπες αυτά. Τα κλωτσάγαμε. Αφού τα θέλει έτσι, είπαμε παλιά να φαίνονται, τα κάναμε και εμείς παλιά. Παίζαμε μπάλα, καθόμασταν πάνω, τρώγαμε φαγητά πάνω. Τα κατούραγε ο Τζίμις, ο φίλος που είχαμε. Έρχεται τον πελάτης, τα βλέπει έτσι καταστραμμένα. Τι ωραία που είναι, τέλεια! Πάρτε λέει και αυτά από μένα παραπάνω, λέει. Μας έδωσε και μπουρμπουάρ 100 ευρώ. Γιατί λέει τα κάνατε, λέει, έτσι όπως ήθελα. Θα πληρώσω τα μεταφορικά εγώ. Θα τα αντιλήξω εγώ, μην ανησυχείς. Και τα μεταφορικά και τα αντίληξε αυτός, έβγαλε ένα μεταφορά, τα αντίληξε. Δηλαδή, πώς ήταν ο ένας και πώς ήταν ο άλλος. Αυτός ήταν και ένας λόγος που παράτησε και αυτή τη δουλειά. Δηλαδή, γλίτωσα από όλους αυτούς τους τρελούς. Δεν άντεχα άλλο. Πολύ τρελοί κυκλοφορούν εκεί έξω. Αυτά ήθελα να σας πω. Άμα θυμίσω άλλο τρελό πελάτη με περίεργα πράγματα, θα φτιάξω βίντεο. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, κοινοποίηση. Άμα είστε καινούριοι στο κανάλι μου, κάντε μια εγγραφή. Και το καμπανάκι δίπλα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις από τα καινούρια μου βίντεο. Εγώ και ο Τσάκη από εδώ, τα λέμε για...